Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο κάνουμε στις 10 ένα 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Επίσης θέλω να πω χρόνια πολλά. Θέλω να πω ότι καθώς περιμένουμε το 2025 να έρθει, αυτή την καινούρια χρονιά, εύχομαι σε όλους μας τα καλύτερα, στις οικογένειές μας, τα παιδιά μας, τους φίλους, όποιον αγαπάτε και όποιον δεν αγαπάτε. Καλό είναι να βάλουμε λίγο και την αγάπη στη ζωή μας περισσότερο, στους φίλους κτλ. Εύχομαι ειρήνη στον πλανήτη και να φέρει ό,τι καλύτερο, μα ό,τι καλύτερο μπορεί να φέρει στον καθένα μας και ότι είναι αυτό που θέλουμε και αναζητούμε. Πάμε να κάνουμε ένα άνοιγμα για σήμερα. Θα βάλω το ζευγάρι, θα βάλω εδώ ένα ζευγάρι. Δεν μπορείτε να είστε όλοι, έτσι, αλλά εννοείται ότι κάποιος πιάνει, κάποιος δεν πιάνει. Λοιπόν, θα βάλω έναν καστανό άντρα και μία μελαχρινή γυναίκα. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να πιάσεις έναν είσαι καστανή γυναίκα, ας πούμε. Απλά το βάζω εγώ έτσι, ξέρεις, για να έχω κάποιο μπούσουλα που λέμε να προχωράω. Λοιπόν, θα ανακατέψω. Δεν διαβάζω τις κάρτες ανάποδα, το έχω πει αυτό. Κάτι ξεπετάγεται. Κάτι θα ξεκαθαρίσει σε αυτό το ζευγάρι. Λοιπόν, πάμε. Εσύ καλό είναι και που βλέπεις το βίντεο να σκέφτεσαι μέσα σου τις ερωτήσεις που θα ήθελες να πάρεις απάντηση. Κάνε το δικό σου το άνοιγμα, βγαίνοντας οι απαντήσεις εδώ, να δεις αν είναι σε σχέση με αυτά που έχεις ρωτήσει ή αν σου ταιριάζει η ιστορία, τέλος πάντων κατά κάποιον τρόπο. Για να δούμε ποια ιστορία θα βγει. Θα πάμε από το παρελθόν, θα πάμε στο μέλλον, εντάξει, για να δούμε ποια ιστορία βγαίνει. Το αγόρι έχει το νούμερο 5 πάνω του, τώρα είναι από το όνομά του, πάνω σε 5 κάτι θα γίνει ή πάνω σε 5 έχει γίνει κάτι. Το 5 είναι το νούμερο που παίζει ρόλο πολύ σημαντικό στο αγόρι. Για να δούμε πάνω στο κορίτσι βγαίνει το 7. 5 εβδόμου κάτι έγινε, 7 πέμπτου κάτι έγινε σε σχέση με εσάς. Ή θα γίνει 5 εβδόμου ή 7 πέμπτου. Εντάξει, σημειώνετε εσείς τις ημερομηνίες. Πάμε να δούμε τι φοβάται το αγόρι. Το αγόρι φοβάται τι έχεις μάθει εσύ για αυτόν. Το κορίτσι φοβάται γιατί ακούει διάφορα λόγια και δίνει προσοχή στα λόγια. Εδώ σου λέει αυτόματα ότι αυτά που ακούς μπορεί να είναι ψέματα από τη μία. Βέβαια από την άλλη δείχνει ότι και το αγόρι φοβάται τι είναι αυτό που ακούς. Επίσης το αγόρι, κάτι άλλο που έχει, είναι το εξής με τη γνώση. Αυτό λέει ότι μαζί έχετε περάσει πάρα πολύ δύσκολα στο παρελθόν. Θέλει να αφήσει τα δύσκολα που περάσατε στο παρελθόν. Το θέμα είναι ότι αρχίζει και παίρνει κάποιο δίδαγμα, δηλαδή ότι πήρε τα μαθήματά του κατά μία έννοια και όλα αυτά που έχει μάθει, σύμφωνα με αυτά που έχουν συμβεί στο μεταξύ σας, θα είναι πάρα πολύ χρήσιμα στο μέλλον και θα έχει μια σαφή γνώση για τα άτομα που μπλέχτηκαν στη δική σας σχέση, θα έχει μια σαφή γνώση τι ρόλο έπαιξαν και επίσης λέει ότι κάτι που έχει αποκαλυφθεί σε αυτόν τον άνθρωπο, ένα μυστικό, θα παίξει ρόλο στο μέλλον. Εσύ από την άλλη με τα λόγια που πατάς, δηλαδή που τα αφήνεις κάτω ή θέλεις να τα αφήσεις κάτω και νομίζω καλά θα κάνεις,
έχει να κάνει και με σένα ότι θέλω λίγο να προσέχεις τι ακούς. Γιατί ακούς πολλά κοτσομπολιά γύρω από την ενέργειά σας. Επίσης, κάποιος που μπορεί να μην θέλει το σύντροφό σου να λέει άσχημα λόγια για αυτόν. Τέλος πάντων, εσείς λέει ότι και οι δυο στο παρελθόν είχατε και κάποιες εντάσεις από κάποια λόγια που βάζανε οι άνθρωποι γύρω σας, αλλά το θέμα είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι, λέει, σας φθονούσαν και βάζανε αυτά τα λόγια. Δεν είναι ότι σας ζηλεύανε κατά κάποιον τρόπο. Πάμε να δούμε λοιπόν τι έγινε στο παρελθόν από την πλευρά του αγοριού. Τι έγινε στο παρελθόν από την πλευρά του αγοριού και τη δική σας βέβαια σαν ζευγάρι, και θα δούμε τι θα γίνει στο μέλλον σύμφωνα με αυτά που θέλει το κορίτσι, αν θα γίνουν αυτά που έχει σκεφτεί το κορίτσι. Για να δούμε. Κοίταξε, αυτό που βγάζει είναι ότι αυτό το χρονικό διάστημα το άτομο που σε ενδιαφέρει είναι λίγο δειλό στο να πάρει αποφάσεις. Ή το λες εσύ δειλό, ότι δεν μπόρεσε να πάρει κάποια θέση σε αυτά τα λόγια ή τις καταστάσεις που υπήρχαν στο μεταξύ σας. Δηλαδή, έχετε αυτή την ενέργεια επάνω του εσείς. Αυτό σκέφτεστε, ότι δεν τα έκανε σωστά. Επίσης, μας δείχνει ότι αυτό, φίλοι, που στην ουσία τελικά από ό,τι καταλαβαίνουμε μόνο φίλοι δεν ήταν, έπαιξαν πολύ σημαντικό ρόλο στο παρελθόν. Για να δούμε τι άλλο μας βγάζει. Επίσης κάποιοι φίλοι προσπαθούν να σας κάνουν επανασύνδεση, σας βοηθούν, θέλουν να βοηθήσουν για να γίνει επανασύνδεση εδώ. Για να δούμε. Τα χρήματα δείχνουν ότι έπαιξαν κάποιο ρόλο πάντα παίζουν ένα ρόλο τα χρήματα στις σχέσεις. Για να δούμε εδώ τι γίνεται, θα τα καταφέρουν. Επίσης, κάποιοι φίλοι, ενώ δείχναν ότι θέλαν την επανασύνδεση στο παρελθόν, δεν τη θέλανε και ήταν κλέφτες. Από τη μία δηλαδή δείχναν μια άλλη εικόνα και από την άλλη κάναν πράγματα πίσω από την πλάτη σας. Δηλαδή λέγανε λογάκια που αυτά ήταν με κοτσομπολιό ίσα ίσα για να σας ταράξουν. Είμαστε ακόμα στο παρελθόν, εσείς λοιπόν και το άλλο άτομο δείχνει να ασθενήσατε, βασικά η σχέση ασθένησε εδώ πέρα, έγινε ένας χαμός, δείχνει ότι τη σχέση αυτή μπορεί να είχατε σχέση μέσα στον επαγγελματικό χώρο σας ή κάτι να έγινε εκεί. Κάτι άλλο που λέει είναι ότι κάποια κορίτσια ιδιαίτερα μπορεί να έχουν ένα κρυφό πόθο με κάποιον και να μην έχει γίνει τίποτα ακόμη, δηλαδή να είναι όλο, ξέρεις, στο μυαλό τους μονόπλευρο, μόνο, ξέρεις, να μην έχει εξελιχθεί κάτι, να ζήτησαν από κάποιον φίλο να βοηθήσει για να γίνει μια σχέση, ο φίλος από ζήλια δεν βοήθησε. Υπάρχει και αυτή η πληροφορία εδώ, δηλαδή ότι κάποιοι δεν είχατε σχέση με αυτόν τον άνθρωπο, ήταν μόνο κρυφός πόθος για εσάς. Εντάξει, αυτό είναι για λίγους, αλλά υπάρχει και αυτή η ενέργεια. Για να δούμε τι άλλο παίχτηκε στο παρελθόν. Ναι, αυτόν τον άνθρωπο εσείς τον είχατε γνωρίσει και με τον τρόπο που τον γνωρίσατε, λέει ότι ήταν ένας πάρα πολύ ευγενικός άνθρωπος απέναντί σας, καλόκαρδος, ευαίσθητος, δίκαιος, δηλαδή σας έφερνε στη ζωή σας μία ισορροπία στο παρελθόν και ότι εργαζότανε πολύ, δηλαδή έδειχνε μια εικόνα που δεν είχε κανένα σκοπό να σε προδώσει, σταϊκότανε δίπλα σας, τα προβλήματά σας και έδειχνε να σας βοηθάει ειλικρινά. Και μάλιστα πολλές φορές με αυταπάρνηση, με αυτοθυσία, μπορεί να σου ακούγονται βαριές λέξεις αυτές, αλλά έτσι δείχνει εδώ ένας άντρας ο οποίος είπε πάρα πολλά και έκανε και πάρα πολλά και εκεί έτσι λίγο εσείς κολλήσατε μαζί του. Δεν ξέρω επίσης αν το γνωρίσατε σε κάποιο ταξίδι ή κάποιο ταξίδι έπαιξε κάποιο ρόλο εδώ. Για κάποιους είχατε παντρευτεί μαζί του
ή για κάποιους ήταν παντρεμένος και σας είχε μείνει κρυφός πόθος, δηλαδή είχε ένα γάμο ή είχατε εσείς ένα γάμο, οπότε όλο αυτό έμεινε, είπαμε, σε μια φάση ε, να μην μπορείτε να το ζήσετε, ή έγινε κάτι που ήταν φίλος του άντρα σας και έκλεψε εσάς μέσω του άντρα σας. Δηλαδή ήταν ένα φιλικό πρόσωπο και έγινε μία σχέση μέσα σε ένα γάμο από φιλικό πρόσωπο του άντρα. Υπάρχει και αυτό εδώ. Σου είπα, τα στοιχεία που βγαίνουν είναι για να καταλάβεις εσύ τη δικιά σου περίπτωση. Δεν είναι μόνο μία περίπτωση από ό,τι κατάλαβες μέχρι τώρα, εντάξει. Είχατε ένα γάμο εσείς, είχατε ένα κρυφό πόθο για καιρό και κάποια στιγμή τα φτιάξατε με έναν φίλο που το έπαιζε κολλητός του σύζυγου σου εδώ, του συντρόφου σου. Λοιπόν, τι άλλο έγινε στο παρελθόν. Εσείς, λέει, νιώθατε τύψεις γιατί ο σύζυγός σας ήταν πολύ καλός, νιώσατε κάποιες τύψεις γι' αυτό και δηλαδή είχατε έναν άνθρωπο κοντά σας που ήταν καλόκαρδος και τα λοιπά και εκεί λίγο κάπως μπερδευόσασταν με τον κλέφτη που λέω εγώ, με το πρόσωπο που μπήκε στη ζωή σας έτσι πολύ παθιασμένα και επίσης, δεν μ' αρέσει αυτός καθόλου, αν υπάρχει αυτή η ιστορία εδώ για όποιον υπάρχει, είναι ένας ύπουλος άνθρωπος, δηλαδή ήταν ο άνθρωπος που πιστεύατε εσείς ότι θα σας διασκεδάσει, άρα σας έλειπε η διασκέδαση, γιατί έχω έναν άνθρωπο από τη μία, το σύζυγο, που δουλεύει πάρα πολλές ώρες και έχω και αυτόν εδώ, τον εραστή να στο πω έτσι, που δείχνει ότι τι καλός που είναι, πολύ εξωστρεφής, πολύ διασκεδαστικός, πολύ ευχάριστη συντροφιά, δηλαδή όσο είχε να παίρνει, ήταν πάρα πολύ ευχάριστη η συντροφιά του από σένα. Πολύ ζήλια, ζήλευε τον φίλο, τον σύζυγό σου ή τον σύντροφό σου, δεν ξέρω σε ποια φάση ήσουν. Και τελικά αυτός, ενώ πίστευες εσύ ότι χαίρεται με το να είσαι καλά εσύ, εδώ έκανες ένα λάθος, γιατί λέει αυτός ο άνθρωπος ζήλευε θανάσιμα. Δηλαδή ένιωθες εσύ ότι αυτός ο άνθρωπος του έλεγες τα προβλήματά σου και σε συμπαραστεκότανε, αλλά ίσα ίσα αυτός ο άνθρωπος κάθε φορά που του έλεγες κάτι δυσάρεστο που σου συμβαίνει, αυτός ικανοποιότανε και έτσι προσπάθησε για κάποιους να σε παγιδεύσει κιόλας. Δηλαδή, επίσης, εδώ υπάρχει και μια ιστορία για κάποιους που είχατε κρυφή σχέση, ότι σε απειλούσε ότι θα το φανερώσει κιόλας. Μιλάμε για πολύ πολλά άνθρωποι. Τι ιστορία είναι αυτή, παιδιά, τι γίνεται εδώ. Χαμός. Φοβότανε, λέει, ότι φοβόσουν να σε έκανε να φοβάσαι και να πει ότι αυτός, ότι εσύ τα έκανες όλα, δηλαδή θα σε πρόδιδε και θα έλεγε, θα αρνιότανε ό,τι είχε να κάνει με αυτόν και θα έλεγε ότι τα έκανες όλα εσύ. Μάλιστα. Δεν μ' αρέσει καθόλου, καθόλου. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα γίνει στο μέλλον όμως. Εσύ από την άλλη γι' αυτό φοβάσαι τα λόγια. Φοβάσαι λοιπόν μήπως κάποιος σε είδε, μήπως κάποιος σε κοτσομπολέψει, φοβάσαι μήπως κοτσομπολέψει αυτός, γιατί αυτός είναι πολύ κοτσομπόλης εδώ. Παναγία μου. Λοιπόν, πάμε. Πάμε να δούμε τι έχει να περιμένει το κορίτσι. Άμα μπορέσω να βγάλω την κάρτα θα σου πω. Θα τη βγάλω όμως. Ωραία. Πάνω σε 10 μέρες κάτι το κορίτσι αυτό περιμένει εδώ. 10 μέρες είναι έτσι. 10 ώρες, 10 μέρες. Είναι πολύ γρήγορη κάρτα. Κάτι θα γίνει εδώ. Για να δούμε τι. Περίμενε. Εδώ υπάρχει μαγεία, παιδιά. Κάτι έχει συμβεί. Βέβαια, αυτοί οι κακοί άνθρωποι, να ξέρεις, μόνο και από την γλωσσοφαγιά τους, μαγεία είναι. Δηλαδή, καταλαβαίνεις τι θέλω να πω. Έχετε μαγεία επάνω σας. Ναι, έχετε εχθρό θανάσιμο. Επίσης, εάν δεν είναι από τη δική σου πλευρά και είναι από την πλευρά του ανθρώπου που σε ενδιαφέρει και ήσουν ιδιαίτερα παντρεμένοι μαζί του, είναι ο άντρας σου δηλαδή, είναι ό,τι είπα, βάλτο στην πλευρά του κοριτσιού. Δηλαδή, ότι μπήκε στη ζωή σας μία γυναίκα η οποία ήταν φίλη, ο Θεός να την πει, εσύ λέει το έμαθες από κάποιους, μέσω
σαν κοτσομπολιό. Αυτή λέει ένιωσε κάποιες τύψεις, αλλά οκ. Είχαν χωρίσει κάποια στιγμή στο παρελθόν και τα ξανάφτιαξαν, γιατί είχε νιώσει κάποιες τύψεις, αλλά από εκεί και πέρα έγινε ένας άλλος εαυτό, απέκτησε έναν άλλον εαυτό, έγινε πολύ κακός άνθρωπος, πολύ ύπουλη και έκανε ένα ταξίδι για να κάνει μια μαγεία. Αυτή η γυναίκα λοιπόν είναι ο θανάσιμος εχθρός σου, δηλαδή την είχες που λέω εγώ συνέχεια φίδι στον κόρφο σου, αυτό το άτομο είναι. Επιμένουν οι κάρτες ότι είναι γνωστό σου, δηλαδή το είχες μέσα στο σπίτι σου ή στη δουλειά σου από ό,τι είδαμε πριν. Για να δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτή η κατάσταση. Λοιπόν, θα γυρίσει λέει η τύχη, για να δούμε σε ποιον και για ποιον. Θα γυρίσει η τύχη εδώ. Μάλιστα, κοτσομπόλα, ναι. Σου ξαναλέω, αυτή μου έβγαινε και στο γενικό που έκανα, στο άλλο το κανάλι, ότι αυτή μπορεί να ήξερε ένα μυστικό σου και να το χρησιμοποίησε εναντίον σου αυτή στο παρελθόν. Ή να σε έβαζε εδώ πέρα να φοβόσουν για ένα μυστικό σου, να μην το φανερώσει, οπότε δεχόσουν μία πίεση από αυτήν, γιατί φοβόσουν, ξαναλέω, ένα σου μυστικό, μην το φανερώσει αυτή η γυναίκα. Ωραίες φίλες, τι να σου πω, τέλος πάντων, πάνω σε 6 κάτι θα γίνει, 6 ώρες, 6 μέρες σε σχέση με αυτή τη γυναίκα και την τύχη. Τώρα εδώ πέρα πάλι μπορεί εσύ πάλι να ακούσεις από κοτσομπολιό κάτι, 16 επίσης μπορεί κάτι να γίνει ή 6 δεκάτου. Για να δούμε. Αυτό πάει πολύ μακριά βέβαια, αλλά για να δούμε πώς συνεχίζουν οι κάρτες. Περίμενε, γιατί εδώ τώρα μου είναι λίγο ζόρικα τα πράγματα. Εσύ λοιπόν δείχνει να έχεις μία στεναχώρια ακόμα, αλλά δεν θα κρατήσει πολύ. Δεν θα κρατήσει πολύ η στεναχώρια. Είναι η στιγμή κάπως να τελειώσει όλο αυτό σιγά σιγά. Δηλαδή ότι αυτό που έγινε στο παρελθόν όταν χώρισες, λέει ότι σκοτίνιασαν όλα γύρω σου, έχασες τα πάντα, έτσι ένιωθες, λογικό. Και ήταν πάρα πολύ δύσκολο και ένιωσες πολύ πίκρα, δηλαδή τα άτομα αυτά, δηλαδή αν ήταν αυτοί οι φίλοι που λέω ή φίλος, σε έκανα να νιώσεις πολύ πίκρα γιατί δεν το περίμενες. Πιο πολύ είναι αυτό ότι ήσουν με μια αθώα ψυχή. Δεν ξέρω τι ακριβώς ήταν το μυστικό σου που κρατούσες και εσύ, αλλά δεν περίμενες με τίποτα να εξελιχθούν έτσι τα πράγματα. Το θέμα λοιπόν είναι ότι τώρα πια έφτασε η στιγμή να ξεπεραστεί όλο αυτό σιγά σιγά, γιατί μάλλον εδώ κάτι κάνεις, εδώ μάλλον προσπαθείς να προστατευτείς από τη μαγεία. Κάτι πρέπει να πήρες χαμπάρι, δεν μπορεί γιατί λέει το παλεύεις. Στον εχθρό σου βγαίνει χωρισμός. Εάν λοιπόν έχει μπει άλλο πρόσωπο ανάμεσά σας, χωρίζει. Αυτό αλλάζει τύχη πάνω σε 10 ώρες, 10 μέρες και έρχεται ένας χωρισμός. Σε αυτούς, όχι σε σένα, γιατί εσύ τον έχεις το χωρισμό. Για να δούμε τι άλλο βγαίνει. Και να ξεκαθαρίσουν όλα με την ξαστεριά εδώ. Να ξεκαθαρίσουν και να πάρουν όλα την σωστή θέση. Δηλαδή, πώς το λένε, να ηρεμήσετε, και γιατί δεν την παλεύετε άλλο, γιατί η φουρτούνα αυτή που ζήσατε και περάσατε ήταν τεράστια. Όποιος έχει ζήσει την ενέργεια της μαγείας, τα ξόρκια και όλα αυτά, καταλαβαίνει τι λέω. Τώρα λέει έρχεται στο άμεσο μέλλον μια πολύ ήρεμη περίοδος, πάρα πολύ ήρεμη, και όλα θα ξεκαθαρίσουν και γύρω σας ό,τι και να γίνεται θα λάμπει. Δηλαδή δεν θα μπορεί κάποιος να πει ψέματα για σας, γιατί θα φαίνεται η αλήθεια αμέσως. Δηλαδή δεν μπορεί να πει κανένας τίποτα. Επίσης δείχνει μια εγκυμοσύνη στο μέλλον, ένα παιδί που θα ολοκληρώσει την ενέργειά σας. Τα μαντάτα είναι αυτό, θα μάθεις άμεσα αυτό που σου είπα.
θα μάθεις για τον χωρισμό αυτών των ανθρώπων και λέει αυτή η είδηση για σένα θα είναι πάρα πολύ ευχάριστη και αναπάντεχη και θα σου δώσει, λέει, μια τεράστια χαρά. Και μετά από αυτή την είδηση θα γίνει συνάντηση με αυτόν τον άνθρωπο που μας ενδιαφέρει, θα έχουμε συνάντηση. Γιατί λέει ότι αυτή ήταν η αιτία που είχες εσύ ένα δυσάρεστο γεγονός στο παρελθόν, που ήταν, είπαμε, ο δικός σου χωρισμός. Και εδώ λέει με την έρημο ότι αυτός ο άνθρωπος θα νιώσει πάρα πολύ μόνος του και λέει ότι όταν θα έρθει σε σένα θα πει ότι μπορεί να ήταν με ένα άλλο άτομο, ναι δεν λέω, αλλά ένιωθε πολύ μοναξιά και υπήρχε μεταξύ τους, δεν τους ένωνε κάτι, ήταν σαν να μην υπήρχε καθόλου στη ζωή του αυτός, έτσι θα σου πει. Και λέει ότι με το πνεύμα του ήταν κοντά σου, δηλαδή σε σκεφτόταν συνέχεια. Απλά λέει δεν ξέρω γιατί με είχε πιάσει μια αδράνεια, δεν μπορούσα να κουνηθώ, δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Εγώ το καταλαβαίνω τι λέει. Είπαμε όταν κάποιος είναι κάτω από επήρεια, από ξόρκια και τέτοια πράγματα, όντως είναι αδρανής και είναι σαν να έχει ένα βλέμμα να κοιτάζει στα χαμένα. Πάμε λοιπόν να ρωτήσουμε εδώ πέρα πάνω στο ζευγάρι τι γίνεται, πάνω σε εσάς δηλαδή. Τι έχουμε να περιμένουμε. Πάμε να δούμε στον εχθρό. Πάμε να δούμε εδώ στη μαγεία, εδώ τι γίνεται και στα κοτσομπολιά. Πάμε να δούμε για το χωρισμό τους. Πάμε να δούμε πάνω στο κεφάλι σας τι πέφτει, για την επανασύνδεσή σας επίσης τι πέφτει, για να δούμε και για τους φίλους εδώ τι γίνεται και όλα αυτά που έπρεπε να πάρετε γνώση. Ας ξεκινήσουμε από αυτό ακριβώς. Λοιπόν, για τους φίλους σας λέει που σας φέραν τα εμπόδια, εσείς θα δικαιωθείτε πάνω σε 3. Οι φίλοι, είτε από τη δική σας πλευρά είτε από του άλλου ανθρώπου, φέρανε πάρα πολλά εμπόδια. Αυτά λοιπόν τα εμπόδια, πάνω σε 3 θα έρθει μία δικαίωση. Τα εμπόδια λοιπόν σας λέει ότι θα ξεπεραστούν, γιατί θα ξεπεραστούν σύντομα, όπως μας είχε βγάλει και λίγο πριν, γιατί λέει ότι περάσατε μια πάρα πολύ δύσκολη περίοδο μεταξύ σας και τώρα πια έμεινε λίγο για αυτή τη δικαίωση. Περισσότερο έχει να κάνει με εσάς και τη δικαιοσύνη, γιατί λέει περάσατε... Με όλα αυτά που περάσατε, τώρα ήρθε η ώρα να σας ανταμοιφθεί, να σας έρθει μία ανταμοιβή, γιατί λέει θα αισθανθείτε αυτή τη δικαίωση, γιατί μπορεί κάποιοι να είχατε φτάσει και σε ένα δικαστήριο, παράδειγμα, να είχατε ζήσει ακραίες συμπεριφορές εδώ και τώρα να περιμένετε μια απόφαση επίσης από ένα δικαστήριο που θα παίξει πολύ μεγάλο ρόλο και για τις σχέσεις σας αργότερα. Όμως εμείς λέμε για τον κλέφτη και τους φίλους αυτούς, απέναντι σε αυτούς είναι η δικαίωση, απέναντι σε αυτούς δικαιώνεστε, στον εχθρό. Για να δούμε εδώ με την επανασύνδεση τι βγαίνει. Όσοι πάτε στο πνευματικό σας, θα κερδίσετε, δεν υπάρχει περίπτωση. Επίσης λέει, ειδικά εσείς αν μ' ακούτε και είστε μελαχρινές ή καστανές, κερδίζετε λέει εδώ πέρα. Έχετε γνωρίσει κάποιον άνθρωπο που σας βοήθησε για να απευθυνθείτε σε ένα πνευματικό ή σας γνώρισε ένα πνευματικό. Άρα όσοι είπαμε απευθυνθήκατε σε ένα πνευματικό θα γίνει επανασύνδεση και μάλιστα πάρα πολύ γρήγορα. Πάμε ακριβώς να δούμε εδώ τι γίνεται με τη μαγεία και όλα αυτά, με τα κουτσομπολιά. Βεβαίως 9 Δευτέρου θα έχετε ξεμπερδέψει και ο άνθρωπος αυτός λέει θα γυρίσει σπίτι σας, ειδικά εσείς που είχατε γάμο ή συμβιώνατε με αυτόν τον άνθρωπο. 9 Δευτέρου δείχνει ότι κάτι θα γίνει πάρα πολύ σημαντικό στο σπίτι σας. Και θα μάθετε και επίσης από κοτσομπολιό είπαμε ότι αυτοί χωρίζουν και όλα αυτά. Πάμε να δούμε λοιπόν ακριβώς το δικό τους χωρισμό τι βγαίνει, θα το μάθετε, γιατί θα μάθετε ότι αυτή η γυναίκα έχει βρει έναν άλλον άντρα. Και μάλιστα είναι και καρμικό να συμβεί αυτό, θα γίνει γνωστό, δηλαδή
ο δικός σου, να το πω έτσι, θα το μάθει και μάλιστα θα το μάθει από φιλικά πρόσωπα πάλι, ότι ο άνθρωπος αυτός που θα γνωρίσει μπορεί να είναι και παντρεμένος βέβαια, ο άλλος. Δηλαδή, το τρίτο πρόσωπο, η γκόμενα, θα γνωρίσει έναν άντρα ο οποίος είναι παντρεμένος. Θα το μάθετε, μπορεί να είναι και αυτός φιλικό πρόσωπο. Δηλαδή, πώς ήταν ο δικός σου παντρεμένος, παράδειγμα, ή σε σχέση με σένα και μπήκε αυτή, είναι αυτό που βγαίνει συνέχεια τελευταίο, ότι αυτή είναι αντροχωρίστρα. Δεν θέλει να βλέπει ζευγάρι ευτυχισμένο. Αυτή η γυναίκα είναι. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν θα φύγει από τη ζωή αυτού του ανθρώπου, αλλά θα ξεφτυλιστεί, sorry για τη λέξη, θα ξεφτυλιστεί τελείως, γιατί πλέον και θα την καταλάβουν, εννοείται την ξέρουν, τι δεν την καταλάβουν, θα γίνει όλο γνωστό αυτό στον κόσμο, καταλαβαίνεις. Πάμε λίγο να δούμε εδώ με τον εχθρό επάνω τι γίνεται. Ναι, τελειώνει. Τελειώνει ο εχθρός, τέλος. Φινίτο. Δεν μπορεί να σου κάνει τίποτα πάνω σε 6. Τελειώνει 6 ώρες, 6 μέρες. Γιατί λέει ότι αυτό το άτομο, είπαμε ότι μπερδεύεται σε κόσμο και ό,τι κοιτάζει δεν κοιτάζει. Δεν υπάρχει αγάπη. Αυτό που κάνει όλο έχει να κάνει με χρήματα κτλ. Αυτό το άτομο επίσης μας λέει ότι είναι μια πολύ υπεροπτική γυναίκα ή υπερόπτης άντρας που έχει τρομερή μεγάλη ιδέα για τον εαυτό της. Δεν παραδέχεται ποτέ ότι κάνει λάθος. Ποτέ, ποτέ. Και είναι μια γυναίκα, αυτό που είπαμε πριν, ότι ελύσεται σαν χέλη. Επίσης είναι ένα άτομο που φέρνει διαφωνίες και μάλιστα φορτώνει οτιδήποτε γίνει σε κάποιον άλλον. Γι' αυτό σου είπα ότι αυτό το άτομο σε σένα ήθελε να τα φορτώσει όλα, ότι εσύ φταίς για οτιδήποτε. Είναι ένα άτομο που μιλάει πάρα πολύ γρήγορα, δηλαδή δεν σε αφήνει να μιλήσεις καθόλου, με τρομερές ανασφάλειες, και λέει ότι επειδή μάλλον εσύ έτσι ένιωσε αυτή, έδειξες μια διαφορία για αυτήν, ή έτσι νομίζει αυτό το άτομο ότι βασικά θέλει όλοι να ασχολούνται με αυτήν. Άμα δεν ασχολείσαι με αυτήν, το παίρνει ως αδιαφορία και οπότε εκεί αρχίζει και κάνει τα τρελά της και αρχίζει και βάζει λόγια. Βέβαια τώρα πια είπαμε ότι έχετε τη γνώση εσείς, να δείτε τι θα κάνετε με αυτό το άτομο, δηλαδή ξέρετε τα πάντα πλέον. Πάμε να δούμε πάνω σας, πάνω στα κεφάλια σας τι πέφτει. 5 Εβδόμου, πρώτος μήνας, 4 Πρώτου. Εξέλιξη, λέει ο σύντροφός σου, γι' αυτόν είσαι πώς να σου το πω τώρα, είσαι ό,τι πιο όμορφο υπάρχει στη ζωή του, και εσωτερικά και εξωτερικά. Εσύ επίσης ένιωσες μια ανάγκη να φτιάξεις λίγο, να βελτιωθείς και έδωσες προσοχή περισσότερο στην εξωτερική σου εμφάνιση, την οποία την είχες παραμελήσει για το χύψη λόγο. Άρχισες να κάνεις κάποιες αγορές, κάποιες ετοιμασίες για σένα. Τέλος πάντων, άρχισες να εξυψώνεις τον εαυτό σου και αυτό είναι το σημαντικό. Τον είχες βάλει λοιπόν στο παρελθόν σε δεύτερη μοίρα τον εαυτό σου, γι' αυτό είναι κάτι που φωνάζω συνέχεια. Πρόσεχε τον εαυτό σου και αγάπησέ τον εσύ πρώτα, γιατί είδες τι γίνεται αν δεν το κάνεις αυτό. Πάμε να δούμε πάνω στο ζευγάρι τι πέφτει. Αναγέννηση. Έλα, εντάξει παιδιά, οκ. Συγκλονιστικό. Πάνω σας λοιπόν πέφτει η αληθινή αγάπη. Εσείς λοιπόν έχετε πολύ δυνατά συναισθήματα ο ένας για τον άλλον. Άντεξε όλη αυτή η ταλαιπωρία που τραβήξατε μεταξύ σας, άντεξε μέσα στο χρόνο, γιατί είναι η αγάπη σας ειλικρινής. Ούτως ή άλλως αυτή η αγάπη δεν υπάρχει περίπτωση να χαθεί. Είναι η αγάπη που γίνεται με μια απίστευτη ζεστασιά και έχετε μια δυνατή... Έχετε ρίζες ρε παιδί μου, είναι καρμικό σας βέβαια, αλλά είναι ριζωμένη αυτή η αγάπη στην καρδιά σας. Πέρασε πολλές δοκιμασίες και δυσκολίες στο παρελθόν, αλλά είπαμε άντεξε, πληγώθηκε, μάτωσε αυτή η αγάπη, αλλά η φλόγα δεν σταμάτησε ούτε ένα δευτερόλεπτο να σιγοκαίει στην καρδιά σας και τώρα ήρθε η ώρα να φουντώσει, να αναγεννηθεί. Παιδιά, είναι συγκλονιστικό, σου λέω να τριχιάζω, αστό.
Επίσης, πέρα από την αγάπη, εσείς οι δύο τώρα θα νιώσετε την επανασύνδεση που θα έχετε με ένα πάθος απίστευτο. Είναι σαν να θα γνωριστεί τόσο τέτοιο πάθος και τέτοια αγάπη που έχετε μεταξύ σας. Είναι σαν να γνωριστείτε πρώτη φορά. Θα ξεχυθεί λοιπόν όλο αυτό, θα παρασύρει τις αισθήσεις σας. Πω, νύχτες έντονο πάθους θα περάσετε και από τις δύο πλευρές ισχύει αυτό. Και πώς το λένε, ε, ό,τι άσχημο έχετε περάσει πηγαίνει στο παρελθόν. Τώρα λοιπόν όλο με την κάρτα της αναγέννησης θα είναι μια ανανέωση και ό,τι παλιό υπήρχε και φθαρμένο στη σχέση σας και σκέψεις και συναισθήματα άσχημα θα αντικατασταθούν από καινούριες σκέψεις, νέα αρχή, νέα ξεκινήματα, καινούρια χρονιά, όλα μαζί. Σημαίνει όλο αυτό που βλέπεις εδώ ένα τέλος μιας κατάστασης άσχημης και μια απαρχή μιας ολοκένουργιας και πιο λαμπερής αρχής, γιατί είπαμε, δες εδώ, 3 Δεκάτου, 13ου επίσης, έχουμε έναν εχθρό που τελειώνει επιτέλους, φεύγει από τη ζωή σας, Παναγία μου, και οι δυο σας πήρατε τα μαθήματα, έχετε καταλάβει πολύ σημαντικά πράγματα, μαθήματα λοιπόν, άρα προσέχω ποιον έχω δίπλα μου, ποιον εμπιστεύομαι και ούτω καθεξής. Και επίσης το πιο σημαντικό είναι να ακούω τον σύντροφό μου και όχι τα λόγια των τρίτων, και αυτό μια γνώση. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά, σου εύχομαι τα καλύτερα. Θα σου ξαναπώ ότι εύχομαι το 2025 να σου φέρει ό,τι επιθυμείς εσύ, η οικογένειά σου, ο κύκλος σου όλος ο πλανήτης να έχει αυτό που ονειρεύεται, όλοι οι άνθρωποι στο πλανήτη, και να έχουμε ειρήνη, υγεία και ειρήνη. Όταν τα έχουμε αυτά τα δύο μπορούμε να καταφέρουμε πάρα πολλά στη ζωή μας. Έτσι λοιπόν αυτές είναι οι ευχές μου, αγάπη, ευτυχία, αυθονία, πλούτο και ευημερία σε σένα και στην οικογένειά σου, σε όλους μας. Σε ευχαριστώ θερμά, πρώτα ο Θεός, τώρα θα τα πούμε με τη νέα χρονιά, να είσαι καλά, ευχαριστώ για τις εγγραφές σου, για τη στήριξή σου και στα δυο κανάλια. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Να ειδοποιήσει όταν κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο στις 9 η ώρα. Αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram, τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο περίπου live παρεούλα. Σε ευχαριστώ θερμά και για τα δύο κανάλια για τη στήριξη που τους έχεις κάνει. Τα υπέροχα σχόλια, καλοπροαίρετα, τα περισσότερα, ευχαριστώ, και τα κακοπροαίρετα δεν πειράζει, με διορθώνουν εμένα, τα δέχομαι. Έτσι είναι. Όταν κάποιος κάνει ένα κακό σχόλιο, δεν είναι απαραίτητα να το κάνει με κακή ενέργεια, είναι για να γίνει διόρθωση. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά.